Καλώς ήρθες στο τελευταίο μέρος της μεγάλης τριλογίας περί Captain, όπου συστήνουμε τον Captain. Τώρα, οι αριθμοί στη ζωή, φίλε μου, υπάρχουν για κάποιο λόγο. Όπου βλέπεις εσύ αρρύθμιση, θα πρέπει να τηρηθεί μία αλφα σειρά προτεραιότητας. Δηλαδή, δεν ξεκινάς να διαβάζεις ένα βιβλίο από τον επίλογο, ο άλλος μπήκε στον κόπο να σου κάνει πρόλογο, κεφάλαιο 1, κεφάλαιο 2, κεφάλαιο 3. Θα πρέπει να τηρηθεί μία σειρά. Δηλαδή, δεν μπορείς να πας να δεις το Endgame χωρίς να έχεις δει καμία από τις προηγούμενες ταινίες και να αναρωτιέσαι. Παιδιά, γιατί γελάτε? Πείτε μου καμένα. Δεν καταλαβαίνω. Τι πάθατε? Γιατί κλαίτε ρε παιδιά? Παιδιά. Επειδή πέσανε αυτοί οι όμορφοι. Τίποτα. Δεν καταλαβαίνω τι γίνεται. Κοίτα να δεις. Καθώς εδώ με την κοιλιά, για πείτε μου λίγο, τι φάση. Ήταν ωραίος αυτός παλιά. Τι έπαθε ρε παιδιά? Και πώς έγινε έτσι? Χωρισμός παίζει, είμαι σίγουρη. Δεν γίνεται έτσι. Δεν θα καταλάβεις τίποτα, δεν θα εκτιμήσεις τίποτε και θα εκνευρίσεις όλους τους υπόλοιπους. Χαζοί είμαστε εμείς κύριε που κάτσαμε και είδαμε όλα τα Marvel με χρονολογική σειρά. Προτού δούμε το Endgame. Κάτσαμε και μάθαμε όλους τους ήρωες. Τους κόκκινους, τους πράσινους, τους κίτρινους νομίζω, τους μαύρους, τις μαύρες, τους μοβ, τους μπλε. Τους καλούς, τους κακούς που κατά βάθος ήταν καλοί και ερωτευτήκαμε, ενημερωθήκαμε θέλω να πω. Για όλα τα γεγονότα της ιστορίας. Για τον ίδιο λόγο διαβάζω αυτή τη στιγμή την Αγία Γραφή με χρονολογική σειρά. Και πού να δεις τι Endgame επιφυλάσσει η Αγία Γραφή στο τέλος. Ταν-ταν! Πώς είναι? Θα κάνω κάποια στιγμή ξεχωριστό βιντεάκι για αυτό το Endgame. Προς το παρόν ακόμα μαθαίνουμε τους ήρωες όμως, Όλη αυτή η εισαγωγή έγινε για να σου πω πολύ απλά ότι αυτό είναι το τρίτο μέρος της κουβέντας μας, που σημαίνει ότι υπάρχει και ένα δεύτερο μέρος και ένα πρώτο μέρος. Γνώμη μου τώρα εμένα, να ξεκινήσεις βλέποντας εκείνα, αν δεν τα έχεις ήδη δει. Γνώμη. Εγώ όμως δεν μπορώ να περιμένω. Φεύγω απευθείας για το μεγάλο φινάλε. Οι παλιοί και οι παλιές ξέρετε ακριβώς που θα με βρείτε. Ιωάννης 3 και 16. Επειδή τόσο αγάπησε ο Θεός τον κόσμο, ώστε έδωσε το γιο του το μονογενή, φινάλε τώρα, για να μην χαθεί καθένας που πιστεύει σε Αυτόν, αλλά να έχει αιώνια ζωή. Η πιο συνοπτική περιγραφή της πιο σπουδαίας ιστορίας αγάπης ever. Καταρχήν θέλω να δεις ότι ο Θεός αγαπάει όλο τον κόσμο, προφανώς, αλλά ενδιαφέρεται για τον καθένα με μια προσωπική αγάπη, με ένα προσωπικό ενδιαφέρον. Καθένα και καθεμία εννοείται, φυσικά μη σε πιάνουν τώρα τα φεμινιστικά σου. Θέλω να το δεις αυτό, ότι στο Θεό δεν πάμε μπούγιο, η πίστη μας δεν είναι ομαδική. Είναι πολύ προσωπική. Το δεύτερο που θέλω να δεις είναι ότι ο Θεός δεν θέλει να χαθεί κανένας. Απλό και ξεκάθαρο. Κάτσε ρε Γιώτα, γιατί να χαθώ, από πού και ως πού δηλαδή? Το να χαθείς στο συγκεκριμένο εδάφιο δεν σημαίνει που λέμε το GPS μπερδεύτηκε και έχασα το δρόμο και από εκεί που ήθελα να βγω στην λεπτοκαριά Πιερίας βγήκα στη λεπτοκαριά Θεσπρωτείας. Μη γελάτε, αυτό είναι αληθινή ιστορία. Ρωτήστε τους Φως. Ποιοι είναι οι Φως? Ποιος το είπε αυτό? Είπα. Όταν λες να μην χαθεί, μήπως εννοείς να μην πεθάνει? Ναι. Όχι. Ναι και... όχι. Ναι, όχι. Δηλαδή, περίμενε. Δεν μπορώ να σου το πω γύρω-γύρω, αυτό πρέπει να σου το πω ευθέως. Ο θάνατος έχει πολλά επίπεδα. Πόσα δηλαδή? Όσα έχει και η ζωή. Σωματικός θάνατος λοιπόν είναι το πρώτο επίπεδο θανάτου. Πολύ low level, δεν ασχολούμαστε με αυτό το boss σε αυτή την πρόταση, γιατί υπάρχει πριν από αυτόν ένας δεύτερος θάνατος, δεύτερο επίπεδο
θανάτου και μετά από αυτόν υπάρχει ένα τρίτο level θανάτου. Τρίτο επίπεδο και final boss για τους gamers. Και αυτοί οι δύο, οι ακριανοί, είναι οι πιο σημαντικοί, είναι οι πιο επικίνδυνοι, είναι οι πιο μόνιμοι αν θέλεις. Και ο Θεός ασχολείται με αυτούς γιατί δεν θέλει κανένας να τους ζήσει. Μία μέρα λοιπόν όλοι θα πεθάνουμε. Τις υπόλοιπες όμως ζούμε. Σωματικά ναι, όσο είμαστε στη γη, αλλά μόνο σώματα είμαστε. Ψυχή έχουμε, και αυτοί που νομίζω ότι δεν έχουν, χιλιοχτυπημένοι μεν, αλλά σίγουρα έχουν ψυχή. Πνεύμα. Όχι το πνεύμα που πουλάς, το πνεύμα που είσαι. Πώς σου ήρθε αυτό τώρα? Μου ήρθε γιατί σκέψου το. Αν ο Θεός που σε έφτιαξε, σύμφωνα με τη δική του εικόνα και σύμφωνα με τη δική του ομοίωση, είναι τριαδικός, δεν θα πρέπει με κάποιο τρόπο να είσαι και εσύ τριαδικός? Όχι Θεός, άνθρωπος. Με πνεύμα, ψυχή και σώμα. Με αυτή τη σειρά κιόλας. Αυτό ακριβώς είναι το δεύτερο επίπεδο θανάτου που σου έλεγα, που ενώ σωματικά ζεις στη γη, στην ψυχή και στο πνεύμα σου, και ξέρεις πάρα πολλοί άνθρωποι γύρω μας ζουνε ακριβώς έτσι. Κάνουνε βέβαια τα πάντα για να ξυπνήσουν την ψυχή και το πνεύμα τους, αλλά γιατί ο μόνος που μπορεί να ξυπνήσει την ψυχή και το πνεύμα σου είναι αυτός που σου τα έδωσε. Καλό! Καλό! Τράβα, ζήσε, δοκίμασε, εμπειρίσου ό,τι τραβάει η ψυχή σου. Τι θες, ουσίες, περιουσίες, παρουσίες, συνωμοσίες, ένα άλλο συν με ουσίες. Πήγαινε ζήστο, εμπειρίες σε πάση περιπτώσει, τι θέλεις, πνευματικές, ακόμα ψυχικές, μεταφυσικές, σαρκικές, ό,τι θέλεις. Τράβα κάντο. Το αποτέλεσμα ποιο θα είναι, θα σου το πω εγώ. 0 στο πηλίκο. Μα γιατί? Άντε πάλι. Γιατί ο μόνος που μπορεί να ξυπνήσει πραγματικά την ψυχή και το πνεύμα σου είναι αυτός που σου τα έδωσε. Υπάρχει κάτι μέσα σου, φίλε μου και φίλοι μου, που ψάχνει απελπισμένα τον Θεό, τον original, τον αυθεντικό Θεό, και δεν θα ησυχάσει ποτέ μέχρι να τον βρει. Χωρίς αυτόν μπορεί να ζεις σωματικά και μπορεί να ζεις και καλή ζωή βέβαια, με τα δικά σου τα στάνταρ, αλλά θα δανειστώ μια σκληρή φράση για να σε περιγράψω. Παραμένεις ζωντανός νεκρός. Με μια ζωή μεν, άδεια όμως δε. Κάτι που μπορείς βέβαια να το καταλάβεις μόνο αφού το ζήσεις απ' την αντίθετη. Δηλαδή μόλις ζήσεις τη γεμάτη ζωή, κοιτάς πίσω και λες, ρε φίλε, πώς ζούσα χωρίς το Θεό? Αν δεν ζούσες, τα λόγια μου έρχεσαι. Ξυπνάω εγώ το πρωί και θέλω να φάω μάγκο. Σιγά Μαρία, είχες και στο χωριό σου μάγκο? Δεν είχα. Δεν ήξερα ότι υπάρχει αυτό το φρούτο, αυτή η γεύση, αυτή η υφή, αυτό το άρωμα. Δεν είχα ιδέα και έτσι δεν μου έλειπε. Δεν το έψαχνα, δεν το αναζητούσα, δεν το πεθυμούσα, δεν είχα και καμία σκασίλα. Πού θα βρω φρέσκα μάγκα? Ήμουν μάγκα. Από τότε όμως που για πρώτη φορά εκτέθηκα σε αυτή τη φοβερή, δροσερή, εξωτική γεύση, σε αυτό το άρωμα του καλοκαιριού το ίδιο, μου λείπει. Το ψάχνω. Ναι, έρχονται στιγμές που το αναζητώ στη Θεσσαλονίκη ξημερώματα. Καταλαβαίνεις ότι το πεθυμώ. Και αυτήν την επιθυμία το μάγκο μου τη δημιούργησε και μόνο το μάγκο μπορεί να την ικανοποιήσει. Και προφανώς δεν μιλάω για μάγκο αυτή τη στιγμή. Υπάρχει λοιπόν θάνατος πριν το θάνατο και φυσικά υπάρχει ζωή πριν το θάνατο. Και αυτός που σου την έδωσε θέλει να τη ζήσεις γεμάτη. Γεμάτη γεύσεις, γεμάτη όνειρα, περιπέτειες, εμπειρίες, μαζί του όμως. Μην προσπαθείς μοναχούλης και μοναχούλα να τη γεμίσεις, δεν γεμίζει. Οκ, με τη ζωή πριν το θάνατο, την καταλάβαμε. Υπάρχει όμως και ζωή μετά το θάνατο, όπως υπάρχει και θάνατος μετά το θάνατο. Αυτό είναι το τρίτο level, το final boss.
Και αισθάνομαι ότι η βαρύτητα σε αυτό το εδάφιο βρίσκεται σε αυτό, το τρίτο level θανάτου. Γιατί, θα σου το πω. Το πρώτο level θανάτου που βρίσκεται εδώ ακριβώς στη μέση διαρκεί μόνο μία στιγμή. Κλείνεις τα μάτια και έφυγες. Ξέρω ότι πολλές φορές γίνεται υπό δύσκολες συνθήκες, ναι. Αλλά μέσα σε μία στιγμή έφυγες. Τόσο διαρκεί. Και αυτό το level θανάτου θα το ζήσουμε όλοι και όλες. Το δεύτερο level του ζωντανού νεκρού που λέγαμε διαρκεί όσο είσαι στη γη. Πόσα θες, 100-150 χρόνια, δικά σου είναι. Ζήσε τα ή μην τα ζεις, εν πάση περιπτώσει. Βέβαια, αν δεν τα ζήσεις, είναι μια κάποια σπατάλη 100 και 150 χρόνια, ας πούμε. Γιατί δεν θα τα ξαναέχεις. Και ο Θεός σίγουρα δεν θέλει κανένας να ζήσει το δεύτερο level θανάτου. Το τρίτο level θανάτου όμως είναι αυτό που απασχολεί τον Θεό περισσότερο απ' όλα. Γιατί απευθύνεται σε αυτό το κομμάτι της ύπαρξής σου που είναι όπως ο Θεός. Αιώνιο. Δηλαδή δεν έχει τέλος. Και έτσι το final boss, το τρίτο level θανάτου, είναι αιώνιο. Δεν έχει τέλος. Εδώ μιλάμε για μια αιώνια κατάσταση χαμού. Αυτό είναι που λέμε η κόλαση. Γι' αυτό λέει ότι ο Θεός τόσο αγάπησε τον κόσμο, ώστε έδωσε το γιο του το μονογενή, ώστε κανένας να μην χρειαστεί να ζήσει αυτό το τρίτο επίπεδο θανάτου. Θυμάσαι που σου έλεγα πόσο πολύ σε αγάπησε ο Θεός και έφτινα. Θυμάσαι γιατί. Να γιατί. Βλέπεις λοιπόν ότι ο Θεός νοιάζεται και για το τώρα σου, που είναι το νούμερο 2, level 2, αλλά νοιάζεται και για την αιωνιότητά σου. Και αυτό είναι το level 3. Βλέπεις πόσο μακριά βλέπει ο Θεός. Βλέπεις πόσο μακριά βλέπει ο Θεός. Εάν αφήσεις το Θεό να αναλάβει πραγματικά το level 2 της ζωής σου και το level 3 της ζωής σου, θα δεις ότι το level 1 του θανάτου δεν είναι τόσο τρομερό όσο φαίνεται. Είναι, θα λέγαμε, σαν μια μετακόμιση. Δηλαδή με το Θεό ήμουνα και στο level 2, με τον Θεό θα είμαι και στο level 3. Άρα ουσιαστικά τι κάνω με το 1, αλλάζω διεύθυνση. Και φυσικά μετακομίζω σε πολύ καλύτερο σπίτι, πολύ πιο αναβαθμισμένη γειτονιά κτλ. Το level 3 με το Θεό είναι επικό, είναι το καλύτερο απ' όλα. Πρόσεξε όμως, γιατί αν δεν είσαι σίγουρος ότι στο level 3 θα είσαι μαζί με το Θεό γιατί το διάλεξες, τότε θα είναι το χειρότερο απ' όλα. Και είναι και αιώνιο. Αυτό είναι η κόλαση. Αυτό είναι ο χαμός για τον οποίο μιλάει. Έλα, γιατί δεν είναι δίκαιο. Τα φιλιά μου στο Δημήτρη. Δεν είναι δίκαιο να πάω στην κόλαση, ρε Γιώτα, αιώνια. Α, θες να μιλήσουμε για το δίκαιο? Το δίκαιο. Το δίκαιο για την ανθρωπότητα, φίλοι μου και φίλοι μου, ήταν το εξής. Βασανισμός, θάνατος, κόλαση. Από πού και ως πού? Γιατί? Θα σου το εξηγήσω όσο πιο απλά μπορώ σε αυτό το βίντεο που δεν έχω και πάρα πολύ χρόνο. Μας δόθηκε σαν ανθρωπότητα ένα πάρα πολύ απλό τεστ. Το τεστ αυτό ήταν multiple choice, πολλαπλής επιλογή. Όχι, μάλλον δεν ήταν multiple choice, ήταν double choice, διπλής επιλογής. Σε άλλο βίντεο θα εξηγήσω γιατί οι επιλογές μας δεν είναι πολλές και είναι 2. Είναι double choice, σε πάση περιπτώσει, το τεστ μας. Και οι επιλογές μας ήταν Α, με ό,τι αυτό συνεπάγεται, ή Β, με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Και εμείς σαν χαϊβάνια διαλέξαμε το Β. Ναι, αλλά δεν μας αρέσουν αυτά που συνεπάγεται το Β. Εμείς θέλουμε να διαλέγουμε Β, αλλά να έχουμε αυτά που συνεπάγεται το Α. Αν δεν γίνεται, δεν γίνεται, αγάπη μου, δεν είναι δίκαιο. Είναι η σειρά του Θεού να πει δεν είναι δίκαιο, γιατί αυτός έθεσε το τεστ και πρέπει να είναι δίκαιος. Δεν μπορεί ο Θεός παρά να είναι δίκαιος. Άρα, εφόσον διαλέξαμε το Β, θα πρέπει να έχουμε τις συνέπειες του Β. Ο μισθός της αμαρτίας είναι θάνατος, για όποιον έχει μπερδευτεί. Τώρα για να καταλάβεις καλύτερα τι ακριβώς λέμε εδώ πέρα, η επιλογή που μας έδωσαν ήτανε Θεός ή όχι.
Και όταν λέμε Θεός, δεν εννοούμε πάρα πολλούς. Ο Θεός είναι ένας τριαδικός, πατέρας, γιος και Άγιο Πνεύμα. Αυτός είναι. Και εμείς σαν χαϊβάνια πήγαμε και διαλέξαμε, πολύ σωστά θυμάσαι, το όχι. Και τα όχι στο Θεό δεν είναι ηρωικά. Είναι χαϊβανέζικα. Το όχι στο Θεό δεν είναι μαγιά. Είναι αυτοταπείνωση. Μη παραπονιέσαι λοιπόν που όλη σου η ζωή είναι μια άρνηση και η δική μου και όλου του πλανήτη. Αφού αυτό διαλέξαμε. Το αρνητικό πρόσημο. Το μείον και μισό. Και αυτό ακριβώς ήταν και το δίκαιο από το Θεό. Να μας δώσει το μισθό αυτού που διαλέξαμε. Ο μισθός της αμαρτίας είναι θάνατος. Και αυτό θα ήταν το τέλος της ιστορίας μας, ξέρεις. Καθόλου happy το end. Αλλά ο Θεός, επειδή είναι αυτός ο τόσο υπέροχος που είναι, ήρθε και πλήρωσε για χάρη μας τις συνέπειες του Β. Ήρθε και πλήρωσε. Hello, ποιος το κάνει αυτό? Κανένας, αυτό δεν λέμε τόσα χρόνια, μάλλον για στη γλώσσα μου. Δηλαδή, του γυρίσαμε την πλάτη, ήρθε να μας ξελασπώσει. Ποιος τα κάνει αυτά, πες μου, ποιος άλλος? Έρχεται και πληρώνει τα Β ο ίδιος. Τάκ, και όχι ανέπαφα, με πολύ προσωπική επαφή, παρακαλώ. Και λέει, κράτα και τα ρέστα, βρωμιάρι. Ο Β είναι ο βρωμιάρης, κατάλαβες. Και μετά δεν μας φέρνει με το ζόρι πίσω στο Α. Παρότι είχε κάθε δικαίωμα να το κάνει. Σας πλήρωσα και θα σας φάω. Όχι, ο Θεός δεν είναι τέτοιος. Εάν δεχτείς την πληρωμή που έκανε για χάρη σου, ο Θεός σε φέρνει πίσω στο σημείο να ξαναδιαλέξεις τι θέλεις. Α ή Β. Ενώ ξέρει ότι το Α είναι η πιο συμφέρουσα και η πιο σωστή επιλογή για μας, παρόλα αυτά δεν πιέζει ποτέ. Δεν είναι αυτός ο χαρακτήρας του. Δεν είναι τέτοιος. Τέτοιος είναι ο Β. Να μην τα ξαναλέμε. Πάμε πάλι λοιπόν. Α ή Β. Θεός ή όχι. Δεν είναι δύσκολο γενικά. Δηλαδή αν έχεις 50-50 και η μία επιλογή που διάλεξες πριν ήταν η λάθος, δηλαδή πόσο δύσκολο είναι να κάνεις τώρα τη σωστή επιλογή. Δηλαδή, καταλαβαίνεις, είναι ο καλός σου καθηγητής που ενώ γράφει το διαγώνισμα έρχεται από πάνω και κοιτάει τα γραπτά και βλέπει τώρα εσύ ότι έχεις γράψει κοτσάνες και με το δαχτυλάκι σου δείχνει λίγο τη σωστή απάντηση, σε βοηθάει, δηλαδή πόσο δύσκολο είναι να πιάσεις το σήμα του. Καταλαβαίνεις, αν το ένα ήταν λάθος, κάνε μας περήφανους, ανθρωπότητα. Δέχεσαι την πληρωμή που έκανε ο Θεός για χάρη σου, ώστε να έχεις την ευκαιρία να ξαναδιαλέξεις. Έχεις 100 με 150 χρόνια περίπου να αποφασίσεις τι θέλεις να κάνεις, εν πάση περιπτώσει. Οκ, Γιώτα, νομίζω για πρώτη φορά στη ζωή μου κατάλαβα τι παίζει. Από εδώ και πέρα θα διαλέξω το καλό, Γιώτα. Το καλό θα διαλέξεις? Ναι, Γιώτα, θα διαλέξω το καλό, θα είμαι καλός άνθρωπος. Θα κάνω πάντα το καλό. Θα κάνω καλά έργα. Και τι να τα κάνει, παιδάκι μου, ο Θεός τα καλά σου τα έργα? Κορνίζα να τα κάνει και θα σε σώσει μια κορνίζα από καλά έργα? Θα κάνω το καλύτερό μου, ρε Γιώτα, δεν θα κάνω αμαρτίες, το καταδύναμη δηλαδή, θα πηγαίνω στην εκκλησία, θα κάνω αγαθοεργίες, στις φιλανθρωπίες, θα νοιάζομαι για τον πλησίον μου περισσότερο. Ναι, θα είμαι καλό παιδί, άριστος μαθητής. Ναι. Και έχεις την εντύπωση τώρα εσύ, σοβαρά τώρα, ότι με όλα τα καλά σου τα έργα θα μπορέσεις να σώσεις τον εαυτό σου πραγματικά από το τρίτο level θανάτου, από την κόλαση, από το final boss. Και ταυτόχρονα θα μπορέσεις να σου χαρίσεις μια υπέροχη ζωή στο level 2, μια γεμάτη ζωή, πραγματικά. Και άμα ήταν τόσο εύκολο ρε φιλαράκι, γιατί έστειλε ο Θεός τον Χριστό στη γη να τραβήξει όλα αυτά που τράβηξε για σένα και για μένα για να μας σώσει, αφού μπορούσαμε και μόνοι μας, μου λες? Ή μήπως όχι? Για να σοβαρευτούμε λίγο που την είδαμε όλοι οι μητέρες Τερέζες. Πίσω στο κείμενο, αυτός που δεν θα χαθεί είναι αυτός που πιστεύει σε αυτόν. Ο αυτόν
είναι ο γιος του, ο μονογενής, που τον έστειλε να πεθάνει για μας. Παιδιά, είναι απλό τελικά. Η πίστη μας στο Χριστό μας σώζει. Μόνο. Πάρε μια βαθιά να το χωνέψεις αυτό, γιατί είναι μια ανακάλυψη. Είναι. Και είναι απλό για μας. Γιατί δεν χρειάζεται να το κάνουμε με τη δική μας δύναμη. Δεν μπορούμε έτσι κι αλλιώς. Και είναι και δωρεάν για μας. Γιατί τα πλήρωσε όλα, θυμάσαι. Ποιος? Σε αυτόν βέβαια κόστισε τα πάντα. Πρόσεξε τι είπα όμως. Είπα η πίστη στο Χριστό μας σώζει. Γιατί έτσι λέει, καθένας που πιστεύει σε Αυτόν. Όχι η πίστη σε μένα, όχι η πίστη σε σένα, όχι η πίστη σε τελίτσες και βάλε ό,τι θέλεις εσύ στις τελίτσες. Γιώτα, πιστεύω στο καλό. Πιστεύω σε κάθε τι καλό. Άντε πάλι με το καλό. Τι στο καλό κόλλησες, παιδάκι μου? Μαριώτα, ο Χριστός καλός δεν είναι? Ο Χριστός είναι καλός. Το καλό όμως δεν είναι Χριστός. Άρα δεν μπορεί να σε σώσει. Nice. Γενικά, βέβαια, δεν σε ρώτησα καν αν ξέρεις κολύμπι. Σε πέταξα έτσι μέσα στα βαθιά τα νερά, μέσα στα τα μαύρα και τα κατασκότεινα τα νερά και σ' άφησα εκεί και νιώθω ότι λίγο ίσως έχεις αχωθεί. Όχι, μην αγχώνεσαι, σου έχω και ένα βαγοσώστη, ο οποίος για το χατήρι σου και μόνο περπατάει και πάνω στα νερά για να σε βρει άμα χρειαστεί. Οπότε μη φοβάσαι, μίλα του και να θυμάσαι ότι δεν σταμάτησε ποτέ να σ' αγαπάει. Εγώ έφυγα. Τσάω!